Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ζούμε σε μια εποχή που η γνώση και η τεχνολογία έχουν δώσει νέες ευκαιρίες και νέες δυνατότητες στην ανθρώπινη δύναμη για εργασία και δημιουργία. Όμως, η ανθρώπινη αυτή δημιουργικότητα πολλές φορές με την κακή χρήση ή τη σκόπιμη στρέβλωση που επιβάλλει το πολιτικό και οικονομικό σύστημα ανατρέπει την ανθρώπινη δημιουργικότητα, ανατρέπει το ηθικό, το σωστό, το δίκαιο, για να επικρατήσει η εκμετάλλευση, η κατάχρηση, η αδικία, η σκοπιμότητα που υπηρετεί στόχους πολιτικούς, οικονομικούς, κοινωνικούς, που ευνοούν την κερδοσκοπία, την τοκογλυφία, τη δουλικότητα, την παραβίαση ανθρώπινων αξιών, δικαιωμάτων εργασίας και ζωής. Μπροστά σε όλες αυτές τις εξελίξεις, τις αλλαγές, τις υψηλές απαιτήσεις των πολιτών και την υποχρέωση του κράτους, πώς θα ανταποκριθεί στο νέο αυτό το οποίο η δημόσια διοίκηση με τις δομές που έχει σήμερα, τις επιτελικές και τις ρυθμιστικές λειτουργίες της και παρεμβάσεις. Ο τυποποιημένος και γραφειοκρατικός σχεδιασμός που κυριαρχεί σε ολόκληρη τη δράση της, ως μόνο αποτέλεσμα έχει την κολυσιεργία. Ποια είναι λοιπόν σήμερα η κατάσταση στη δημόσια διοίκηση? Κυρίως εξαιτίας του καπελώματος και του ελέγχου που ασκεί ασφικτικά η εκτελεστική εξουσία, η οποία θεωρεί τη δημόσια διοίκηση ένα λάφυρο. Την επόμενη μέρα των εκλογών θεωρεί η εκάστοτε κυβέρνηση ότι οι υπηρεσίες του δημοσίου είναι ένα φέουδο για αυτούς. Ανατρέπουν τον ρόλο τους και ουσιαστικά το σκοπό για τον οποίο υπάρχουν. Αντί λοιπόν να υπηρετεί τους πολίτες και την ελληνική κοινωνία, υπηρετεί ξεκάθαρα τις πολιτικές των κομμάτων. Μετά έχουμε τη γραφειοκρατία, την ατέλειωτη γραφειοκρατία. Δεκάδες χιλιάδες νομοθετήματα, προεδρικά διατάγματα, εγκύκλοι και τώρα τα τελευταία χρόνια, υπουργικές αποφάσεις. Υπουργικές αποφάσεις σε έξαρση. Πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες ουσιαστικά τι κάνουν? Δημιουργούν ένα αλαλούμ, μια ζούγκλα. Έχουμε ρυθμίσεις οι οποίες είναι αλληλοσυγκρουόμενες, που η μία ακυρώνει ή τροποποιεί την άλλη χωρίς τα τελικά κανένας να γνωρίζει τι συμβαίνει στο τέλος και τι ισχύει. Έτσι έχουμε μια ποικιλία αποφάσεων διαφορετικών και ιδίως καθυστερήσεις που αχρηστεύουν την όποια απόφαση, αφού όταν στο χρόνο που θα εκδοθεί είναι πλέον άνευ αξίας και άνευ ενδιαφέροντος για τον ετούντα. Αδικαιολόγητη καθυστέρηση της νέας τεχνολογίας. Ανύπαρκτη επιμόρφωση των στελεχών, δυσλειτουργία και το χειρότερο απ' όλα, οι υποδομές. Και υποδομές οι οποίες βρίσκονται πολλά χρόνια πίσω. Άθλιες υποδομές, όπως είναι τα κτίρια. Τώρα τελευταία, η αλήθεια δεν είναι τώρα τελευταία, εδώ και πάρα πολύ καιρό, υπάρχει ένα σχέδιο κατασυκοφάντησης των δημοσίων υπηρεσιών. Ύβρις, λασπολογία, που στόχευε στο μεγάλο αριθμό των εργαζομένων. Έτσι έλεγαν. Αποδείχτηκε ότι και αυτό είναι ψευδές. Άνηση κατανομή αποδοχών, οι οποίες, ας μην γελιόμαστε, υπάρχει ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό εργαζομένων, το οποίο απολάμβανε μάλλον αποδοχών μεγάλων, αλλά η μεγάλη πλειοψηφία ήταν μισθοσυντήρητη με μέτριες απολαβές. Για εμάς, η δημόσια διοίκηση πρέπει να είναι ανεξάρτητη και να συμφωνεί να λειτουργεί σύμφωνα με τους νόμους του κράτους και με αποκλειστική ευθύνη για ό,τι την αφορά τη διοίκησή της. Μιλάμε για πλήρη εξυγχρονισμό όλων των υπηρεσιών και έτσι ο πολίτης για οτιδήποτε χρειάζεται θα απευθύνεται σε μια υπηρεσία και από αυτή θα παίρνει τα απαιτούμενα έγγραφα χωρίς να είναι υποχρεωμένος να γυροφέρνει από όροφο σε όροφο και από κτίριο σε κτίριο. Ποιο είναι σήμερα το πρόγραμμα για την επιμόρφωση? Συζητήθηκε στην Επιτροπή για μια πρωτοβουλία που υπήρξε γύρω στο 2004. Από εκεί και έπειτα, ποιο είναι σήμερα το σύστημα αξιολόγησης? Πού είναι ο αξιοπρεπής μισθός? Τηρείται η προβλεπωμένη νομοθεσία? Τι γίνεται με τη γραφειοκρατία?
Πλήρη διαφάνεια σε όλες τις αποφάσεις του δημοσίου και πλήρη γνωστοποίηση σε όλους τους πολίτες. Αυτό ζητούμε. Καταγραφή όλων των δαπανών του Δημόσιου Ταμείου, αναλυτικά και συγκεκριμένα, και ανάρτηση σε ιστοσελίδες για γνωστοποίηση σε όλο τον ελληνικό λαό. Η δημόσια διοίκηση πρέπει να απαλλαγεί από το κακό παρελθόν και κυρίως πρέπει να ξανακερδίσει την εμπιστοσύνη του πολίτη. Εδώ, σε αυτή τη χώρα, έχουμε το εξής. Όλοι βρίζουν το δημόσιο υπάλληλο, αλλά όλοι θέλουν να βρεθούν στη θέση του. Το παρόν σχέδιο νόμου, δηλώσαμε και στην Επιτροπή εξ αρχής, ότι έχει αποσπασματικότητα. Γι' αυτό και εμείς δηλώνουμε ότι ενώ έχει άρθρα τα οποία πραγματικά έχουν μια θετική χρειά, εμείς επί της αρχής, ποιας αρχής δηλαδή, θεωρούμε ότι είναι μια σειραφή, θα το καταψηφίσουμε. Μιλούμε σήμερα για κεκτημένα. Μιλούμε για τα κεκτημένα των δημοσίων υπαλλήλων. Από το να κόψουμε τις 6 μέρες π.χ. της ειδικής άδειας για τη χρήση ηλεκτρονικού υπολογιστή, δεν θα ήταν προτιμότερο να κοιτάξουμε να διασφαλίσουμε αυτό που γίνεται σε όλες τις πολιτισμένες χώρες, ανά 2 ώρες ο συγκεκριμένος υπάλληλος να απολαμβάνει 1/4 ηρεμίας? Απλά πράγματα είναι αυτά. Υπάρχει και κάτι άλλο σε κάποια άρθρα, ότι υπάρχει ένα καθεστώς καχυποψίας απέναντι στο δημόσιο υπάλληλο. Σήμερα μπορεί να ζούμε σε μια εποχή κατά την οποία λέμε ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι είναι αυτοί που υποφέρουν πρώτοι σε αυτούς που απευθύνεται πρώτα το κράτος για να πάρει κάποια ζητούμενα. Όμως πρέπει να ομολογήσουμε ότι ζούμε μια μετασοσιαλιστική εποχή, και μιλάω για τον υπαρκτό σοσιαλισμό. Ξαναγύρισε εκείνο το λεχθέν της εποχής, ότι εμείς κάνουμε πως δουλεύουμε και εσείς κάνετε πως μας πληρώνετε. Κάπως έτσι έχουν τα πράγματα σήμερα. Για τις άδειες των εξετάσεων υπόθηκαν πάρα πολλά πράγματα. Επίσης θα μιλήσουμε και για τα άρθρα εκτενέστατα αύριο. Υπάρχει όμως μια διαφορά. Στο άρθρο 9 δηλώνεται ξεκάθαρα εδώ ότι αφορά το ΕΣΥ και τις μονάδες κοινωνικής φροντίδας. Εδώ η επικούρηση, το δηλώνουμε για μία ακόμα φορά, εμείς θεωρούμε ότι είναι σκλαβιά. Σε γενικές γραμμές θα πούμε πάλι ότι για τις διατάξεις που αφορούν το K8, K9, ναι, είμαστε σύμφωνοι, αλλά θα αναφερθούμε εκτενέστερα αύριο. Σας ευχαριστώ πολύ.